Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα το giveaway των δύο μικρών drone που θα δείξουμε τώρα, έχουμε δείξει και το σχετικό βίντεο με το review, unboxing κτλ. Να συνέπευτε με τους 10.000 subscriber του καναλιού, αλλά έγινε. Παιδιά, φτάσαμε τους 10.000 subscriber και φυσικά μεγαλώνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Σας ευχαριστώ για τη στήριξή σας, σας ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σας, σας ευχαριστώ για όλα. Πάμε όμως να πούμε για το giveaway το σημερινό και τι κανόνες πρέπει να ακολουθήσετε για να μπείτε στη διαδικασία της κλήρωσης. Σήμερα λοιπόν θα δώσουμε δύο E99 drone, τα οποία είναι drone παιχνίδια. Φυσικά το είδαμε και στο βίντεο, μπορείτε να το δείτε και εσείς, θα το βάλω κάπου εδώ πάνω κάτω αριστερά δεξιά για να το δείτε, αλλά και στην περιγραφή. Είναι δύο καινούρια, το ένα είναι αυτό που δείξαμε στο κανάλι και το χρησιμοποίησα, δεν έχω να πω ώρες πτήσης, λεπτά πτήσης, και το άλλο είναι στο κουτί του κλειστό. Έχουν και τα δύο μπαταρίες. Είχα πει στην αρχή ότι το ένα που είχα πάρει είχε μία μπαταρία και το άλλο είχε τρεις μπαταρίες, αλλά για να είμαι δίκαιος και να έχουμε δύο ίδια πακέτα, έβγαλα τη μία μπαταρία από το ένα και την έβαλα στο άλλο και έτσι έχουμε δύο ίδια drone με δύο μπαταρίες το καθένα. Οπότε έχουμε δύο ίδια drone, δύο E99 πορτοκαλί χρώμα με δύο μπαταρίες το καθένα. Για να μπείτε λοιπόν στην κλήρωση, τα πράγματα είναι πολύ απλά, όπως θα κάνουμε πάντα. Θα γράψετε από κάτω ένα σχόλιο με hashtag, δηλαδή κάγκελο ή δίαιση, όπως θέλετε το λέτε, όπως το ξέρετε, το οποίο θα γράφει E99, είναι το μοντέλο του drone, κεφαλαίο το E99 λοιπόν, λατινικά, E99, το λέω αυτό και το ξεκαθαρίζω για να μπορεί να το βρει μετά αυτό το προγραμματάκι που κάνει την κλήρωση. Και φυσικά αν θέλετε και οποιοδήποτε άλλο σχόλιο, αλλά το σχόλιο σας θα πρέπει να περιέχει το δίαιση E99. Θα γράψω φυσικά αναλυτικά οδηγίες και από κάτω στην περιγραφή για να μπορείτε να κάνετε copy-paste, να είστε 100% σίγουροι ότι το E99 με τη δίαιση που θα γράψετε θα είναι το σωστό για να μπείτε στην κλήρωση. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι ή να κάνετε subscribe εάν δεν έχετε κάνει subscribe, να κάνετε μία κοινοποίηση στο βίντεο στην αγαπημένη σας πλατφόρμα μέσων κοινωνικής δικτύωσης και από εκεί και πέρα μπαίνετε στην κλήρωση για αυτά τα δύο drone. Οπότε θα έχουμε δύο νικητές και ο καθένας θα πάρει από ένα droneάκι E99. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω όπως τα είπαμε και τα λέμε στο επόμενο. Καλή επιτυχία σε όλους!